Ελευθερία, πιάσε και εσύ να πει την αγκίδα μου. Να μας αφήσετε να σας χαιρετήσω μισό λεπτό στην πόλη στην υγειά σας. Έχουμε πολλά να πούμε και πολλά να κάνουμε. Πολλά να πούμε και πολλά να κάνουμε κυρίως. Και να μου επιτρέψετε να σας διαβάσω Ματινιάδες από ένα δραστήριο μέλος της τοπικής της Ιθείας. Δεν μπόρεσε να έρθει γιατί έχει ένα πρόβλημα υγείας. Αυτές είναι φρέσκες. Μόλις βγήκαν. Αυριανέ Πρωθυπουργέ Ιστία σε στηρίζει και είναι σήμερα εδώ και σε καλωσορίζει. Αρχηγέ μας η ελπίδα μας, είσαι και το κατέχεις, γι' αυτό να παίρνεις δύναμη από εμάς να αντέχεις. Γιατί όπως την έκαμε ο ΣΥΡΙΖΑ τη χώρα, χρειάζεται προσπάθεια να την εσώσεις τώρα. Σε λίγο ξεκουμπίζεται και εσύ, Κυριάκο, αρχίσεις με τη νέα δημοκρατία μας από την αρχή να χτίζεις. Όλη η Ελλάδα σε ζητά πρωθυπουργός να γίνεις, γιατί θεωρεί πως μόνο εσύ πολλές ελπίδες δίνεις και είσαι ο αυριανός πρωθυπουργός, χωρίς αμφιβολία και μάλιστα πιστεύαμε σε αυτοδυναμία. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Καλό ημερήσιο πρόγραμμα. Μπορώ να την κρατήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε. Πρόεδρε. Εσύ να σε καλά. Εμείς ξέρουμε τη δουλειά μας και στην επαρχία μου. Και εγώ ξέρω τη δουλειά μου. Πρέπει να θέλω να ξέρω τη δουλειά μου καλά. Εσύ αγάπα μας και θα δεις τι θα γίνει με την αγάπη σου. Να σε καλά. Πες μου, πώς είστε. Εμείς τον άξονα όλους από Μόχλο. Όταν λέμε τον άξονα εννοούμε. Είναι ένα σωματείο από Γούδουρα, φτάνουμε μέχρι το Μόχλο. Γύρω στα 100 άτομα γνήσια στο δική ψαράδο. Πόσα σκάφη? Τα σκάφη είναι 60. 60, μάλιστα. Τα σκάφη είναι 60. Εμείς έχουμε προβλήματα. Ο αριθμός περίπου σταθερός, αυξάνεται. Δεν αυξάνεται. Μειώνεται. Αυτό φαντάζομαι κι εγώ. Μειώνεται, δεν αυξάνεται. Εμείς έχουμε και είστε οι πιο πολλοί, δεύτερη, τρίτη γενιά ψαράδες. Όχι, έχω και πρώτη. Έχεις και πρώτη, ποιος είναι. Πρώτη. Και κούρι, είναι κοντά. Είναι και δασκάλι μας. Είναι δασκάλι μας. Και έχω και δεύτερη. Και μετά είναι και μετασιών. Η τρίτη. Μ' άρεσε το μετασιών. Τι κάνεις, κοπέλα μου. Καλημέρα σας.
Αυτή είναι η καλή κοπέλα που διαργάζουμε εδώ. Την είδαμε, την είδαμε την πρόεδρο. Η πολύ καλή κοπέλα. Και έχει ωραίες παντινάδες. Λέει. Κάτι μας είπε ωραίο. Λοιπόν, για πες μου εδώ τα προβλήματα που έχετε. Εμείς ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα που έχουμε είναι ο λαγοκέφαλος. Ναι, το είδα αυτό. Είδα και, και τις ερωτήσεις που είχε κάνει ο Γιάννης. Ναι, όχι. Ο λαγοκέφαλος πόσο μεγάλος. Μέχρι 8 κιλά πια νομίζω. Μέχρι 8 κιλά. Ναι. Έχουμε και περιστατικά όμως. Ναι. Τα οποία δεν τα βγάζουμε στο... Ο οποίος είναι ένα ψάρι το οποίο από πού μας προέκυψε. Αυτό που μας προέκυψε απ' έξω από το Σουέζ που πέρασε μέσα, πήγε στην Κύπρο. Η Κύπρο είχε κάνει κάτι προγράμματα ωραία, βάσει τα προγραμμάτων αυτών λειτουργούσαμε κι εμείς, αλλά εμείς δεν βρήκαμε τα πόχ από την κυβέρνηση. Ναι. Τι ζητούσαμε τώρα εμείς, τη μείωση. Ναι. Γιατί για να το καθαρίσει ολότερα αυτό το είδος, εμείς δεν μπορούμε. Ναι. Δεν έχει εχθρό εδώ. Δεν υπάρχει εχθρό. Όχι. Ναι. Λόγω της τοξίνης του και του αυτό του δεν υπάρχει εχθρό. Ναι. Παλαιότερα, κύριε Πρωθυπουργέ. Και πόσα χρόνια είναι τώρα το πρόβλημα. Είναι εδώ χάμος. Στα δικά μας παίρνει 3,5 χρόνια. 3,5 χρόνια. Ναι. Και αυξάνονται. Συνεχώς. Γιατί δεν έχει κανένα να του το κυνηγάει. Όλα, όχι, βέβαια. Ναι. Όλα τα παιδιά λοιπόν αυτά δεν μπορούν πλέον να ανταπεξέλθουν στο επάγγελμα διότι κάνει τέτοια ζημιά στα δίχτυα. Για να καταλάβω τι ζημιά κάνει ακριβώς. Θα σας πω αμέσως. Αυτό είναι θηρευτής καταρχήν. Το δίχτυ, ναι. Στο δίχτυ που είναι το ψάρι, ναι. Το ψάρι ναι. Έχει τέτοια δύναμη που κάνει, παίρνει το δίχτυ, το σκηνί και το μολύβι μαζί. Άρα θα πάει να πει το ψάρι το οποίο είναι πάνω στο δίχτυ. Σίγουρα, θα κυνηγήσει. Ναι. Ένα που είχαμε κάνει εμείς πήραμε και πάει στα ίδια να το δείτε, ένα μισή ώρα έξω στη στεριά και του βάλανε ένα κουτάκι της Coca-Cola και το ξεμπήρα καλύτερα στο... Έχει το δυνατά, πολύ ναι. Δυνατά. Ναι. Είναι, πιστεύω ότι είναι πολύ πιο δυνατό από το πυράγχας. Ναι, μάλιστα. Το άλλο πρόβλημα που έχουμε... Το σημαίνει ότι σε κάθε ψαριά... δηλαδή, δεν κάθε, υπάρχει. Κάθε πώς... Έτσι είχε ξημερώσει, ναι. Τη νύχτα λίγο τη βγάζεις. Ναι. Έτσι είχε κάνει ότι δίνει ο Θεός τη μέρα, ναι. Ταράξει, ναι. Δεν παίρνεις τίποτα αλίευμα και έρθει μόνο με τις ζημίες. Και, άρα κόβει δίχτυα. Τα πάντα, ναι, τα πάντα. Ναι. Δεν έχει αλίευμα. Παραγάδια όλα τα κόβει. Ναι, μάλιστα. Και τι μπορεί να κάνει κανείς για αυτό λοιπόν. Δηλαδή στην Κύπρο τι κάνανε για να καταλάβω. Στην Κύπρο επιδοτήσανε τα σκάφη ναι. Και τα αλίευανε. Ναι. Και τα αγόραζε στην Αγγλία κάποια εταιρεία 2 ευρώ. Αυτό το λένε άτομο. Ναι. Το αγόρευε τότε το έκανε. Με το κάνει τι. Δεν αυτό δεν έχει καμία. Δεν υπάρχει τίποτα που να. Λέγανε ότι από αυτό το ψάρι ίσως βρίσκανε τα. Από την τοξίνη το φάρμακο. Α, για φαρμακευτικού λόγου μόνο. Ναι. Απλώς το σέφι για φθηνό και λόγω θερμοκρασία νερό μας ήρθε μέσα. Μάλιστα. Αυτό σε τι νερά θέλει πιο ζεστά νερά. Ναι, είναι στα ζεστά νερά. Αλλά έχει γίνει υπερθυσμό λόγω του ότι δεν υπάρχει εχθρό. Τίποτα άλλο δεν μπορεί να κάνει, δηλαδή κάποια ερευνητικά προγράμματα, να σκεφτεί κανείς τι... Κάποια προγράμματα μπορεί να επιδοτηθεί ο ψαράς, να μπορεί να τα λιεύει με δικά του εργαλεία που θα κατασκευάσει αυτός, ειδικά εργαλεία. Το συγκεκριμένο. Ναι. Δηλαδή να λιεύει όσο πιο... Να τα μειώσει. Συμπληρωματικά με την δραστηριότητα, να λιεύει και αυτό. Μια πολύ καλή δουλειά όμως, κύριε Πρωθυπουργέ, έκανε και η Τράταφε. Ναι. Μάζεψε αρκετά. Ναι. Εμείς έχουμε μία τραδιότητα εδώ, ναι. Οι οποίες δουλεύουν 2 μήνες το χρόνο. 2 μήνες. Ποιος μήνες δουλεύει. Δουλέψαμε πεζότρατα, ναι. Όχι πεζότρατα. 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 Ναι. Έχουν τα παιδιά. Δουλέψαμε από πρώτο χρόνο, Γενάρη, Φλεβάρη, Μάρτιο. 3 μήνες. Τα ελιεύματα που βγάζαμε από λαγόψαρα. Ναι. Τα δείχναμε. Υπάρχει μείωση. Υπάρχει μείωση. Μιλάμε τώρα για 30-40 κιλά την ημέρα. Ναι. Την καλάδα, έτσι. Ναι, ναι. Υποχρεωτικά. Πιστεύουμε ότι ξολοθρεύουμε έτσι. Ναι. Αλλά μας κυνηγάνε και όλα. Άρα ένας τρόπος είναι αυτός. Αλλά εντάξει, αυτό κάνει. Εμείς ψαρεύουμε μαρίδα με την πεζότρα τόσο χρόνια μας είχαν σταματήσει. Έτσι, ναι. Δεν ξέρω αν ξέρετε. Ναι, ναι, ξέρω. Ναι, ναι. Μας είχαν σταματήσει. Όλοι λένε ότι η πεζότρα κάνει ζημιά. Ναι, δεν ξέρω αν έχετε πει ποτέ σε κάτι μέσα με πεζότρα να δείτε. Για να είμαι ειλικρινής, όχι. Είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο. Ψαρεύει μαρίδα και εγώ. Αυτά είναι τα αλλιεύματα της πεζότρα. Κυνηγάνε πολύ. Βέβαια, εμείς τώρα που δουλέψαμε 3 μήνες. Τώρα 1η Οκτωβρίου θα ξαναβγούμε. Εκτός ότι είδαμε ότι η μαρίδα. Που τόσο καιρό τραβάμε στα ίδια μέρη. Εμείς εδώ έχουμε 3 καλάδες, δεν έχουμε παραπάνω. Ναι. 3 σημεία είναι. Ναι. Τόσα χρόνια τραβάμε εκεί και η μαρίδα είναι σταθερή. Δεν χάνεται που λένε ναι. Για υπεραλίευση το ένα και το άλλο. Ναι. Έτσι.
Παιδιά, να πάρετε. Παλιέμαμε πάρα πολλά. Μα γιατί δεν το παίρνει, γιατί δεν παίρνει. Ντόπια είναι. Ντόπια. Δεν είστε τζιμαμάς. Είναι ειδικά ντόπια, δεν είναι βιομηχανικά ή βιοτεχνικά. Τι σημαίνει ειδικά ντόπια. Τι σημαίνει. Είναι μαλαγμένα για την περίπτωση, τα δηλαδή, για την περίπτωση, ειδικά για την περίπτωση. Ειδικά για την περίπτωση. Το μηχάνημα. Ευχαρίστω. Ελάτε, βέβαια. Ευχαρίστω. Δώσε μου τα γυαλιά μου λίγο, γιατί δεν έχω κανένα. Ο ήλιος είναι από εκεί. Κύριε Πρόεδρε, μας βάλανε στο ΟΓΑ. Μας βάλανε στο ΟΓΑ. Γιατί είμαστε δεύτερη κατάταξη πολιτών είμαστε εμείς, δεν έχουν πάρει ποτέ μία επιδότηση από τον ΕΛΓΑ οι ψαράδες. Ποτέ των ποτών. Εφόσον είμαστε στο ΟΓΑ και παίρνουμε τα ίδια λεφτά και την ίδια σύνταξη, τα ίδια χρόνια, έπρεπε να δώσουν και στις ψαράδες 10 κιλά δίχτυ τουλάχιστον το χρόνο να... από τα ψάρια. Τα δίκτυα, η ετήσια δαπάνη για τα δίκτυα πόσο είναι. Έχουμε φώκες, σελώνες, δελφίνια, δεν ξέρω και εγώ τι, στα δίκτυα πάνω και έχουμε και το μασέλι και τώρα και το λαγόψα. Μηδαμίνι. Το δίκτυο το κατέργασα, το μετά το φτιάχνουμε εμείς εδώ, εμείς το αρματώνουμε που λέμε. Έχουμε και ένα άλλο σοβαρό πρόβλημα. Την παράνομη εραστεχνική αλληλεία, η οποία... Όχι εραστέχνες, εραστεχνική παράνομη αλληλεία, η οποία... Έχει. Δηλαδή, εδώ υπάρχουν τώρα, γίνανε άνθρωποι που δεν είναι του επαγγέλματος, γίνανε ψαράδες, τα οποία πουλάνε τα ψάρια. Μιλάς για ψαροτούφεκο ή... Ψαροτούφεκο, δεν είναι. Λέει, εδώ βλέπεις παιδιά τα οποία δεν είχαν ούτε ποδήλατο και τώρα κυκλοφορούν με σκάφη 100.000, με αυτοκίνητα 150.000, κάνουν μόνο αυτή τη δουλειά. Το οποίο, τι θα γίνει, δεν μπορούμε να πουλήσουμε εμείς μία καραβίδα, ενώ αυτοί αντιθέτως δεν μπορούν να την αγγίξουν. Ναι. Εγώ όμως δεν κατηγορώ. Θέλω να σου πω και κάτι άλλο, κύριε Πρωθυπουργέ. Ευλογία Θεού είναι που ήρθε στον τόπο μου ένας λιμενάρχης εδώ. Ευλογία Θεού είναι. Έχω ένα λιμενάρχη εδώ, που μου ήρθε τώρα πριν 7 μήνες, ο οποίος γραφική ύλη στα μπάει και μέχρι ξημερώματα είναι στη χερσαία ζώνη να προστατέψει τους πολίτες. Τους πολίτες, εμάς, και εμείς είμαστε στο πλευρό του, σε ό,τι χρειαστεί και έχουμε μειώσει κάπως αυτό το θέμα, δίχως να έχουν πέσει ούτε 2 ευρώ πρόστιμο, το έχουμε μειώσει. Με την πολιτική του, με την εργασία του που κάνει. Εμείς έχουμε πολύ δύσκολη συνεργασία εδώ. Mm-hmm. Πολύ δύσκολη. Yeah. Πολύ δύσβατη. Και άμα τους δεις, κάνουν, δουλεύουν. Αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Δουλεύει με την υπηρεσία του. Δεν υπάρχει για αυτούς, είναι το μοναδικό λιμενάρχιο. Εγώ είμαι παλιός στα αυτά. Το μοναδικό λιμενάρχιο, τιμή μου καταρχήν, είναι τιμή μου, που δεν θα σχολάσει 3 ώρα. Δεν υπάρχει ρολόι. Στα χέρια του δεν υπάρχουν ρολόι. Αυτό η ασφάλεια του. Να ρωτήσω κάτι. Λιμάνι τον πρόεδρο. Τι γλίστρε, πώ του βοηθάει αυτό. Ναι, στα κατασκευή. Τα ηθιοπολία. Στα τοπικά. Στα τοπικά, ναι. Και αν έχει περίσσεμα, στέλνουμε Ηράκλειο. Μάλιστα. Το καλοκαίρι φαντάζομαι αυξάνεται. Το καλοκαίρι εμείς τώρα έχουμε. Εγώ το καλοκαίρι τώρα είναι λίγο μειονεκτικό εδώ μα, γιατί εμείς έχουμε το παραδοσιακό το Μελτέμι. Εμείς Ιούλιο-Αύγουστο έχουμε το Μελτέμι. Το οποίο Μελτέμι πιάνει όλη την όλο το κομμάτι. Όταν έχει Μελτέμι στο Αιγαίο, το πιάνει και εδώ πέρα. Είναι το ίδιο. Είμαστε αφορεσμένο και κάτω. Είμαστε πολύ χειρότερο από το υπόλοιπο Αιγαίο. Μην το λες, εγώ πάω στην Τίνο και ξέρω από καιρούς αέριους. Εδώ, άμα πιάσει το Μελτέμι, 2 μήνες, 3 μήνες δεν γίνουμε κάπου. Παιδιά, δέλετε ρακί, εγώ ωραία ρακί. Όχι αυτή που νομίζετε, ωραία ρακί. Δημήτρη, να πει και ο Μιχάλης κάτι για τις υποδομές του λιμανιού. Ναι. Και εγώ έχω ένα αίτημα. Είναι το μεγαλύτερο χωριό η Σκοπή. Νικήτα, ας τη Σκοπή. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε, ο πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου της Ιτίας είμαι. Καλημέρα πρόεδρε. Σας καλωσορίσουμε στη Ιτία. Να είσαι καλά. Έχουν εκεί κάποιες βασικές υποδομές. Πάντως είναι σε καλή κατάσταση. Ναι, ναι, έχουμε καινούριο λιμάνι, έχει γίνει επέκταση και είναι 260 μέτρα ομόλωση. Έχουμε 3 κουραζιρόπλια φέτος.
Τρία κρουαζιερόπεδα. Είναι, είναι από κυπριακή εταιρεία. Δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να φέρουμε και εταιρείες απ' έξω. Τα οποία έρχονται κάθε. Όταν λες τρία, τρία την εβδομάδα. Όχι, τρία σύνολο τη χρονιά. Είμαστε πολύ αρχή ακόμα. Τι μέγεθος είναι τα κρουαζιερόπεδα. Έχουμε αρχίσει να εφαρμόζουμε το ISPS, δηλαδή το κώδικα, το σχέδιο ασφαλείας. Έχουμε ζητήσει από το Υπουργείο 600.000 ευρώ. Για να τοποθετούν X-ray, κάμερες κτλ. Τα οποία είναι πράγματα που ζητάνε πλέον οι εταιρείες κρουαζιέρας. Τα οποία αυτά, από ό,τι μαθαίνουμε, μάλλον θα μας τα κόψουν εμάς εδώ. Θα δώσει μόνο Ηράκλειο και Χανιά. Πάντως, άλλο λιμάνι για. Στον Άγιο το κόψανε. Για κρουαζιέρα. Για κρουαζιέρα. Θα πάρει, λέει. Θα πάρει. Από εκεί λέει και ο πρόεδρος του Αγίου. Μόνο μας κόψανε λοιπόν. Μας ρίξανε μαζί. Δύσκολο, δύσκολο. Αλλά να πρέπει να δούμε. Τα κρουαζιερόπλα που έρχονται εδώ πέρα, οι εκδρομές που κάνουν βγαίνουν στην πόλη, πάνε παραπέρα. Yeah. Μέχρι που... Αυτές οι αφήξεις που έχουμε φέτος είναι 5 ώρα μέχρι 10, είναι 5 ώρες. Δοκιμάστε από αυτή την αρχή. Οπότε δεν πουλάνε τόσο πολύ εκδρομή, γύρω κάνουν βόλτα εδώ. Βλέπουν την πόλη, ψωνίζουν, σταματικά. Και φαντάζομαι είναι μεγάλη τόνος. Είναι καλό, γιατί ψωνίζουν κιόλας, είναι καλό. Βέβαια αυτό που θα θέλαμε είναι περισσότερα τα κουραζιερόπια. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει με την ίδια την αγορά της κουραζιέρας και με τις υποδομές που μπορεί να προσφέρει κανείς, αλλά νομίζω έχει πάντα είναι το ποινικό δάσος, είναι το μαστίρι του Παπλού. Έχει πάντα να κάνει με την προστιθέμενη αξία και των μικρών εκδρομών που μπορεί να οργανώσει κανείς. Εδώ τα μέρη είναι κοντά. Άρα, μέρη να δουν, έχει μέρη. Απλά λίγο πρέπει να τελειώσουμε τις υποδομές του λιμανιού. Άρα εκεί με τον προϋπολογισμό που έχουμε ζητήσει τα 600.000 για να τελειώσει το σχέδιο ασφαλείας. Και αυτό είναι απαραίτητο. Ο προϋπολογισμός από πού, από το Υπουργείο. Έχουμε προϋπολογισμό του Υπουργείου, έτσι είναι. Ενώ σε κάποια λιμάνια τα εγκρίνει, να είσαι εμάς στο μάγκο. Έχουν εγκρίνει μόνο στα οργανισμούς λιμένων, στα μεγάλα λιμάνια. Για την επέκταση των σχεδίων ασφαλείας. Τώρα για τα μικρότερα λιμάνια είναι. Προσπαθούμε να εξεύρουμε πόρους από το. Ιδιαίτερα για εσάς. Για μένα την έκανε. Όταν την έφτιαχνε, σκεφτόσουν ότι θα έρθω. Εμένα, άμα μου ερχόσουν απόγευμα, εδώ αυτά που θα σου φτιάχνα, εγώ δεν τα έχει δει. Πόσο χρόνο είσαι. Μόλις 650 μου, εσύ. Με τα αεροπλάνα είχαμε κάνει μια πρόταση. Είχε ξεκινήσει συνεργασία, τώρα μετά άλλαξε ο νόμος, κόπηκε. Για να γίνει όμως το διάβολο. Εδώ κόβει μέσα και το μετέλεσμα. Στην αεροδρόμιο πάνω, όπως κατεβήκατε, αυτή κόβει το μετέλεσμα. Άρα εδώ είναι πίνεμος όλος ο κόλπος. Εδώ δεν το πιάνει μέσα, έτσι. Όχι. Όχι και τόσο. Το πιάνει, αλλά όχι και τόσο. Θα είπα, το λιόν του αεροπλάνου. Αυτό δεν βλέπω. Φέτος δεν έχει κάνει πολύ μετέλεσμα ακόμα. Ούτε και αυτές οι επόμενες μέρες προβλέπονται καλές. Μια μέρα, δύο μέρες και μετά κόβει πάλι. Δηλαδή έχουμε διαφορετικά. Κάθε χρόνο είναι εκεί. Πέρσι ήταν. Εσείς πώς το βιώνετε την αλλαγή του καιρού και την κλιματική αλλαγή? Τι βλέπετε στους αέριδες κυρίως? Καλά, η θερμοκρασία του νερού είναι ένα πρόβλημα, το βλέπουμε εξάλλου και με τα ψάρια που έρχονται. Μα αλλάζουν και τις συνήθειες των ψαριών. Άλλη χρονιά τα περιμένουμε, άλλη ώρα τα περιμένουμε, αλλού μας έρχονται. Τα περασιάρια τα ψάρια, δηλαδή. Και δεν μου λες εσύ ως προς το στόκ των ψαριών. Πού βλέπετε μείωση, πού βλέπετε σταθερότητα? Παντού. Έτσι δεν είναι? Είναι πραγματικό, δηλαδή είναι το. 100%. Μα βλέπουμε ότι αλλάζει ο βυθός. Αλλάζει η μορφολογία του βυθού, δηλαδή χάνονται τα φύκια. Νεκρώνει ο βυθός. Μένουν μόνο πέτρες κάτω πλέον. Αυτό από ένα έτσι που είδαμε τώρα εκεί είναι λόγω ότι πληθαίνουν κάποια ψάρια. Α πούμε ο Γερμανός που έχουμε εδώ, οι Γερμανοί, αυτά, τρώνε φύτσο, τρώνε χόρτο. Ναι. Ενώ παλιά τρώγε μόνο η σάρπα χόρτο που την πιάναμε και την πουλούσαμε. Ναι. Οι Γερμανοί τώρα πλέον αυξήθηκαν πάρα πολύ, οπότε τρώνε το χόρτο αυτή. Μέχρι το ριζικό σύστημα τότε. Μέχρι το πάτο. Και δεν μένει τίποτα. Δεν μένει κάτι να ξαναγίνει. Έτσι γίνεται το πάτο. Εδώ. Οι Γερμανοί δεν έχουν. Οι Γερμανοί είναι πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Είναι πολύ ακριβό ψάρι. Η Κύπρος το πουλάει, τα 12 πουλιέται καλά. Εσείς πείτε μου λίγο τιμές που πουλάτε τώρα για να έχω μια εικόνα τις κατηγορίες ψαριών. Το πρώτο ψάρι έχει με από μέχρι 28-30 ευρώ. Ναι, 30 ευρώ. Ναι. Το αλφα-αλφα. Ναι. Συναγρή, στο μαγαζί. Στο μαγαζί. Μαγαζί. Ναι. Όχι, εγώ λέω το καΐκι πόσο. Το καΐκι 22 ευρώ. Μάλιστα. Τα αλφα ψάρια. Τα βήτα ψάρια, καλά καλοκαιρινή, όπως λέμε. Καλοκαίρι. Γιατί το χειμώνα, ας τα πάνε. Τα βήτα έχουν από 17-15. Άμα πάμε στη Μαρίδα, την εποχή που είναι η Μαρίδα, πάμε στα 4 ευρώ, 5 ευρώ.
και 3 και 2 ευρώ προσφορά και ζήτηση. Ανολή. 3 με 4 ευρώ. Η μαρίδα πάει 3 με 4 ευρώ. Ναι. Είναι προσφορά και ζήτηση, όπως και όλα τα ψάρια. Και δεν μου λες αυτό για να το καταλάβω λίγο αυτό που πρόεδρος στην ψαροδοφεκάδες ή παράνομοι δηλαδή εντός εισαγωγικών. Όχι, εραστέχνες εντός εισαγωγικών. Γιατί όχι, εραστέχνες. Μόνο εραστέχνες δεν είναι τελικά. Δεν είναι σέβονται, δεν είναι σεβαστή. Εραστέχνες θα πάει να πιάσει ένα ψάρι, θα το ψήσει, θα το φάει, δεν μας πειράζει. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Ο εραστέχνης που πάει και ψαρεύει όλη μέρα και πιάνει 3 και 4 και 5 ορφούς, πιάνει καραβίδες και μετά πάει. Ο ίδιος που τα διαθέτει κατευθείαν στα μαγαζιά, έτσι είναι. Είσαι μαγαζιά ή τα πουλάει απ' έξω. Είσαι οικογένειες. Ναι. Έχει πελάτες. Πολλά, μπορεί να πουλήσει και σε πελάτες κατευθείαν. Έχει πελάτες, ναι. Ναι. Πάει συστημένος. Και οι τιμές που πουλάει αυτός είναι λίγο χαμηλότερες. Τα ίδια. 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 Να έχει πει 4-5 ευρώ παρακάτω. Ναι, ναι. Δεν το γνωρίζουμε. Δεν το γνωρίζουμε αυτό, βέβαια. Εντάξει, έτσι αυτό. Αλλά ξέρετε ποιοι είναι, έτσι. Δεν είναι άγνωστοι. Ο πληθυσμό αυτό το πράγμα. Η κοινωνία είναι μικρή. Έτσι είναι. Πώ είναι, είχαμε δεκαριά, α πούμε. Πολύ περισσότεροι. Αυτό μεγαλώνει όσο αυξάνεται και η οικονομική κρίση. Γιατί βγεις, ας πούμε, μια καλή μέρα, μπορεί να βάλεις πόσα κιλά ένας καλός ψάρος το πεκάς, 50%. Να, βγάλε, τόσο πολύ. Γιατί κολυμπάει και την νύχτα. Για κάντο, για κάντο επί 20 κατά μέσο όρο. Και όλα, κύριε Πρόεδρε. Και δεν έχει πόρους. Ο κύριος Λιμενάτης, ο οποίος έχει πει τα τόσα καλά λόγια ο Δημήτρης, θέλει να κάνει μια παρέμβαση. Επειδή ακούσαμε πολύ καλά λόγια, θα μας πείτε τα πράγματα. Με τις ευκαιρίες, κύριε Πρόεδρε, και πάλι καλημέρα σας, καλώς ήρθατε στην όμορφη πόλη μας. Εγώ Χανιώτης είμαι, Ψαράκης Ιωάννης ονομάζομαι, υποπλήρωτος λιμενικού σώματος. Και ήρθες τώρα, έτσι. Και ήρθα πριν 6-7 μήνες. Πριν που ήσουν. Ήμουν στα Χανιά. Στα Χανιά ήρθες. Χωρίς να θέλω να πλατιάσω με σκοπό να μην σας κουράσω, γιατί έχετε παρεμμένο πρόγραμμα, θέλω μόνο να σε εκφράσω την πεποίθηση ότι η πίστη σε ιδανικά και αξίες, το υψηλό φρόνημα ευθύνης, το ήθος, η εντιμότητα, η δικαιοσύνη, η εργατικότητα, σε συνδυασμό πάντα με το σεβασμό προς τον πολίτη και τα ανθρώπινα δικαιώματα, είναι στοιχεία τα οποία αποτελούν βασικό πυλώνα για εμάς, καθώς αποτελούμε κρίκο της ίδιας αλυσίδας που ενώνει την κοινωνία, τη θάλασσα και τους ανθρώπους της. Έτσι. Στην ουσία, καθημερινά και μέρα με τη μέρα, καλλιεργούμε μια σχέση εμπιστοσύνης με τον πολίτη, ώστε η τάξη και η ασφάλεια αυτών να αποτελεί βασικό πυλώνα για εμάς και τη υπηρεσία στην οποία έχω τη χαρά και τιμή να διοικώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάνουμε τα δύνατα δυνατά. Πώς είστε, Είμαστε. Είμαστε σχετικά καλά. Μάλιστα. Με το πληθυσμό μας. Είναι σημαντικό ότι υπάρχει η αναγνώριση από την τοπική κοινωνία για τη δουλειά της. Είναι αμφίδρομη η σχέση. Και ότι δουλεύετε, και ότι δουλεύετε σε συνεργασία και να υπάρχει αμοιβαία βασικό, εκτίμηση, βασικό, κατανόηση. Βασικό, και ότι βασικό. Εγώ κρατώ αυτό το οποίο είπε ο πρόεδρος, ότι για εσάς δεν υπάρχουν ωράρια και ότι ως δημόσιο λειτουργεί σε μια εξαιρετικά κρίσιμη αρμοδιότητα, κάνετε αυτό το παραπάνω το οποίο χρειάζεται πάντα για να κάνετε καλά τη δουλειά σας. Αυτό που χρειάζεται. Ναι. Αυτό που χρειάζεται και το κάτι παραπάνω το κάνουν όλα τα στελέχη του λιμενικού σώματος όλη την Ελλάδα, θεωρώ. Και από το ξέρουμε. Και το έχουν αποδείξει κατά καιρούς. Το έχουν αποδείξει. Δεν κάνουν τίποτα παραπάνω από ό,τι κάνουν όλοι οι υπόλοιποι. Και σε πολύ δύσκολε συγκυρίες. Έχω κάνει στην ΚΟ 3,5 χρόνια γνωρίζω. Έχετε κάνει και στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Έχουμε μια πολύ βαθιά εκτίμηση και σεβασμό. Τυχαίνει να είμαι και μηχανικό υπορικού ναυτικού. Που κάνει και στα πλωτά, όπως κάνω παράλληλα και εδώ πέρα κάποιες φορές στο πλωτό. Ένα πλωτό έχουμε. Ένα πλωτό. Ναι, μάλιστα. Μάλιστα. Και άλλα ζητήματα στη θάλασσα που αντιμετωπίζουμε. Εδώ πέρα δεν είμαστε έξω από την. Μας έχει προκύψει κανένα. Ό,τι πρόσφατα ήμασταν άμεσα επεμβήκαμε, διότι έχουμε αυτή την πολύ καλή σχέση με τους πολίτες, όπου άμεσα μας ενημερώνουν για οτιδήποτε μπορεί να συμβεί, το οποίο εμείς αξιολογούμε την κάθε πληροφορία και αναλόγως πράττουμε και δράττουμε άμεσα, προκειμένου να συμβάλλουμε τα μέγιστα. Μάλιστα. Για τον καλύτερο δυνατό. Συγχαρητήρια. Καλή συνέχεια. Πρόεδρε, πρέπει να πάμε. Αλλά θα δοκιμάσω. Δώσε μου και εμένα. Βάζω και εμένα. Πρόεδρε, μια ερώτηση. Έχω ένα μοναστήρι, την Παναγία, τη Φανερωμένη, έχει πάει η θάλασσα από τον δρόμο και μπορώ ακόμη να περάσει. Όταν θα βγούμε κυβέρνηση που θα βγούμε, οπωσδήποτε, πρέπει να υποσχεθείτε, όπως τον πατέρα σας μας έδωσε το εκατομμύριο, να μου δώσετε κάτι λεφτά να στάξουμε τον δρόμο. Το πράγμα που μου είπε. Αυτό βοήθησε. Ο πρόεδρος βοήθησε και παλαιότερα. Στην υγειά σας, κύριε, στην υγειά σας. Καλή μέρα, καλό καλοκαίρι. Να είστε καλές. Θα σας είπα, είναι χειροποίητα, δεν είναι... Κατά λοιπόν. Εγώ τα τιμώ. Πάντα, πάντα.
Μετράκι, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε για την φιλοξενία. Πάρα καλά. Πήρες δύναμη τώρα. Να δείτε ένα απόγευμα. Να κάτσουμε να γλεντήσουμε μέχρι πρωί. Κάνω ψαράξα να φάσουμε. Έλα εσύ, έλα εσύ. Και τότε θα τα πω. Κακαβιάσκα, λεφτά, καλά λέει, γίνεται τώρα. Α, ωραία. Είδες πρωινή ώρα και... Εγώ τρώω ότι βγάζει θάλασσα. Λοιπόν, να είστε καλά σας. Χάρηκα πολύ. Δεν θα ξεχάσω ότι να βγούμε κυβέρνηση να δώσω τα λεφτά. Άλλη λεφτά θέση. Να σάξουμε το λιό. Και να το ξεχάσω θα μου το θυμίσει εσύ. Πρώτον τον ψήφο. Εμένα ρωτά. Για τον ψήφο ο Γιάννης. Είμαστε καλά, ευχαριστούμε. Εμένα ρωτάς για τον ψήφο. Για δεν τσιμπάτε κάτι.